Θοδωρή Τσεκούρα. Μισό να βρω το όφελο. Γενικά είμαι χαμηλόφωνο και δεν ξέρω αν δεν με ακούτε. Καταρχά είστε τυχεροί. αλλά αν θέλετε, μπορώ να μιλήσω στο μικρόφωνο. Δεν ξέρω, με ακούτε, είστε ικανοποιημένοι, έχετε κάποιο πρόβλημα, πετάτε κάτι. Και... Να, λοιπόν, συγγνώμη, καταρχά η ομιλία μου είναι, έχω την αίσθηση ότι είναι τεράστια. Θα τα πω πάρα πολύ γρήγορα. Επίση, δυστυχώ κρατάω σημειώσει γιατί ένα πράγμα δεν θυμάμαι όταν έχω ομιλία, τι λέξει. Οπότε θα αναγκαστώ να τα διαβάζω. Λοιπόν, λέγομαι Θοδωρή Τσεκούρα, όπω ακούσατε, είμαι στο δημιουργικό στη Μακάν. Το πρώτο πράγμα το οποίο θέλω να μάθετε σήμερα είναι ποτέ να μην αντιγράφετε slides από παρουσιάσεις άλλων, γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, έχω κάνει πολλές διαφημίσεις, κάποιες έχετε δει. Πιο πρόσφατα είχα κάνει τα γιαούρτια, είναι τα αγαπημένα μου slides αυτά, τα γιαούρτια Δοδόνη. Παλιότερα είχα κάνει τον ρυθμολόγο το 11888 και αυτό που θέλω να πω, επειδή έπαιζα, τα είχα γράψει και έπαιζα, είχε δοθεί η αίσθηση στον κόσμο ότι ένας άνθρωπος τα κάνει όλα, αυτό δεν γίνεται. Μην πέφτετε στην παγίδα της απλοποίησης, μην πιστεύετε στις εφημερίδες. Η διαφήμιση είναι πάντα πάρα πολλοί άνθρωποι, μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων. Αυτό που θα σας παρουσιάσω σήμερα, που έχετε φαντάζομαι πάρει μια αίσθηση τι θα είναι, πρέπει να δουλέψουν γύρω στα 50 άτομα και είμαι σίγουρος ότι ξεχνάω ένα μεγάλο μέρος, δεν μπορεί να ήταν 100, δεν ξέρω, πάρα πολλοί κόσμος. Ωστόσο, μπορώ να σας μιλήσω για τον τρόπο που γεννήθηκε η καμπάνια και πριν το κάνω, θα ήθελα να φτιάξω συντοματικά. Αυτή είναι η ομάδα που δούλεψε. Είναι μια παρόμοια φωτογραφία από τα γραφεία μας. Λοιπόν, το πιο σημαντικό πράγμα όταν δουλεύεις στο marketing είναι να έχεις αίσθηση της πραγματικότητας, της εποχής, το περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Η φωλιά του κούκου είναι από την Ελλάδα. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να καταλάβετε τι συμβαίνει γύρω σας και γι' αυτό χρειάζεται μια εκπαιδευμένη ευαισθησία για να έχετε προσλαμβάνωση να καταλάβετε τι συμβαίνει και μια εξίσου εκπαιδευμένη αναισθησία ώστε να μην πάθετε κατάθλιψη από αυτό που θα βρείτε στην πραγματικότητα. Λοιπόν, και πάνω απ' όλα θεωρώ σημαντικό να μην λέμε ποτέ αυτό το οποίο έχω ακούσει από πάρα πολλά τμήματα marketing, ότι ο κόσμος είναι ηλίθιος. Ποτέ μην λέτε ότι ο κόσμος είναι ηλίθιος, εκτός αν έχετε αποφασίσει να βάλετε και τον εαυτό σας μέσα σε αυτόν τον κόσμο, γιατί όλοι είμαστε κοινό. Συστηματικά προσπαθώ εδώ και χρόνια να φτιάξω διαφημίσεις για έξυπνους ανθρώπους, γιατί. Τόσο έξυπνος που ξέχασα να βάλω κάτι εδώ πέρα. Όχι, είναι η λίστα. Λοιπόν, πρώτον, γιατί πιστεύω ότι ο κόσμος δεν είναι ηλίθιος. Ο κόσμος πάει στο γραφείο, καταφέρει να βρει το σπίτι του όταν γυρνάει από εκεί. Ακόμα και οι ηλίθιοι, όταν πρόκειται να αγοράσουν κάτι, ρωτάνε έναν έξυπνο, οπότε είναι πολύ σημαντικό να μιλάμε στους έξυπνους. Επίσης, υπάρχει το Dunning-Kruger effect. Οι ηλίθιοι είναι οι άνθρωποι που πιστεύουν ότι είναι έξυπνοι, γιατί είναι τόσο ηλίθιοι. Ξέρεις, περνάς ένα κατόφλι, που σε τόσο ηλίθιοι μπορεί να καταλάβεις τις ηλίθιες. Οπότε, ακόμα και αυτοί πιστεύουν ότι είναι έξυπνοι. Άρα, είναι καλό να τους μιλάμε σαν να είναι έξυπνοι. Τέταρτον, οι έξυπνοι έχουν περισσότερα λεφτά γιατί έχουν δουλειά. Οι έξυπνοι αγοράζουν γιατί θυμούνται το προϊόν που τους έχεις πει, θυμούνται που είναι το μαγαζί, πάνε το βρίσκουν και ξαναβρίσκουν το δρόμο και γίνεται ένα σπίτι. Όμως το πιο σημαντικό και το πιο ουσιαστικό, ότι ως άνθρωπος που απευθύνεσαι σε κοινό, πάντα πρέπει να έχεις μια εκπαιδευτική υποχρέωση απέναντι σε αυτό το κοινό, απέναντι στους θεατές σου. Βλέποντας αυτό που έκανες, να έχουν βγει λίγο πιο έξυπνοι και όχι λίγο πιο ηλίθιοι. Από τότε που η ελληνική τηλεόραση, για παράδειγμα, αποφάσισε να μιλάει στο χαμηλότερο κοινό παρονόμαστε, τα πράγματα πήραν την κατωβόλτα παγκοσμίως. Όχι επειδή βλέπανε όλη η ελληνική τηλεόραση, απλώς επειδή συμβαίνει παντού αυτό. Λέγαμε λοιπόν όμως για την πραγματικότητα. Ας δούμε ποια είναι η πραγματικότητα σήμερα. Ο κόσμος ζει σε μια κρίση, η οποία κρίση δεν δείχνει να ξεκινάει, όχι καν να τελειώνει. Έχω την αίσθηση ότι ξεκινάει από μεθαύριο. Γι' αυτό ο κόσμος είναι λογικά, είναι δικαιολογημένα άνεργος, τρομαγμένος, απελπισμένος και ο καθένας έχει διαλέξει ένα παραμύθι. Ο καθένας ζει στο δικό του παραμύθι, στο παραμύθι της αρεσκίας του και έχει προσκοληθεί σε αυτό ότι οι Έλληνες είναι ανώτεροι, αλλά αδικημένοι, ότι οι εξωγήινοι μας κυνηγούν, ότι μας ψεκάζουν. Και έχουμε περιχαρακωθεί σε αυτό το παραμύθι, και το οποίο από εκεί που είμαστε μας δίνει την αίσθηση ότι είναι απόλυτα λογικό. Και μάλιστα, αν κάποιο παρέμβει σε αυτό και προσπαθήσει να σου δώσει κάποιες λεπτομέρειες, να σε φέρει αντιμέτωπο κάποιες λεπτομέρειες, όπως ας πούμε την πραγματικότητα ή την κριτική σκέψη, τη λογική κτλ. Όχι μόνο ο κόσμος δεν πείθεται, αλλά σε μισή, εξού και το hashtag, ψόφα. Το Facebook και το Google σου δίνουν, επειδή έχουν αυτούς τους αλγόριθμους, σου δίνουν την αίσθηση ότι όλος ο κόσμος συμφωνεί μαζί σου. Δηλαδή θέλουν να σου φέρουν content το οποίο σε ικανοποιεί. Οπότε έχουν φτιάξει ένα κόσμο που νομίζουμε ότι μπαίνουμε στο ίντερνετ, δεν μπαίνουμε στο ίντερνετ, μπαίνουμε στο δικό μας ίντερνετ, στο Google. Και ό,τι διαστρεβλωμένο το βλέπουμε εκεί πέρα μέσα. Αυτός ο μικρόκοσμος λοιπόν έχει αυτή την αλληλεγγύη και την υποστήριξη. Είναι αυτό που λέγαμε υποκουλτούρα παλιά και εννοούσαμε υποκουλτούρα δεν σημαίνει κάτι κατώτερο. Σημαίνει μια μικρότερη κουλτούρα μέσα στο γενικό discours. Που ωστόσο είμαστε πλέον όλοι σε μικρές κουλτούρες. Είμαστε όλοι σε μικρά σπιτάκια. Γιατί η τηλεόραση έχει χάσει τη μάχη, δεν είναι πια όπως δεκαετία του 70 που όλοι βλέπαν τηλεόραση και ξέρεις ότι επικοινωνείς με όλο τον κόσμο. Το ίντερνετ είναι χρηματισμένο και θα παραμείνει έτσι για πάντα. Και μέσα σε αυτό το έδαφος, το πολύ πρόσφορο για συνωμοσίες, γεννήθηκε μια σειρά από φήμες, οι οποίες αφορούσαν ένα πελάτη μας στο Νεσκαφέ, την Εστλέ.
Αυτές οι φήμες πραγματικά δεν ξέρω ποιοι τις γράφουν και πώς τις γράφουν. Υποθέτω ότι τις βγάζουν από το μυαλό τους. Βέβαια, αυτή είναι και η άποψη που έχω για τις περισσότερα πρωτοσέλιδα που βλέπω στα περίπτερα. Αρκεί να σας πω ότι κυκλοφορεί η φήμη ότι μέσα στο Νεσκαφέ βάζουν βλαστοκύτταρα. Έκανα πρόσφατα μια έρευνα στο ίντερνετ και είδα ότι τα βλαστοκύτταρα, η θεραπεία με βλαστοκύτταρα κάνει γύρω από 10.000 μέχρι 50.000 δολάρια. Οπότε ο Νεσκαφέ το δίνει δωρεάν μέσα σε κάθε συσκευασία. Μια άλλη φήμη είναι ότι ο αφρός του φραπέ γίνεται επειδή έχει μέσα λίπος φάλαινας. Δεν το βγάζω από το μυαλό μου αυτό, τουλάχιστον όχι εγώ. Το πρόβλημα ποιο είναι? Το πρόβλημα είναι ότι όταν αυτές οι φήμες είναι εξωπραγματικές και μάλιστα είναι από κάποια site τα οποία έχουν φόντο εξωγήινους και αρχαίους Έλληνες. Καταλαβαίνεις ότι είναι πιθανότατα, χωρίς να θέλω να παρουθήσει site παραφρόνω. Αν απαντήσεις επίσημα σε αυτές τις φήμες, το μόνο που κάνεις είναι να τους δώσεις κύρος. Λοιπόν, εκεί που συζητούσαν κάποιοι περιθωριακοί, οι οποίοι πιστεύουν ότι ο Έλβις είναι ο Σάμα Μπιν Λάντεν κτλ., τώρα ξαφνικά το συζητάνε όλοι. Πέρυσι στο Φεστιβάλ των Κανών βραβεύτηκε μια πάρα πολύ ωραία καμπάνια, η οποία είχε ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Ήταν ειλικρινής. Ήταν από το McDonald's. Πολύ απλά και πολύ ειλικρινά βγήκε η υπεύθυνη marketing των McDonald's του Καναδά και απάντησε κάποιες ερωτήσεις που έκανε ο κόσμος. Μια ερώτηση, ας πούμε, που ρώτησε ο κόσμος είναι: γιατί τα μπέργκερς φαίνονται τόσο όμορφα και αφράτα στις φωτογραφίες που πάμε στο κατάστημα, και τότε τελικά μας το δίνει το προϊόν, που το συγκρίνει κι άλλο, το βλέπεις, είναι εδώ και εκεί, είναι τόσο πατημένο. Αυτό ως διαφημιστής είναι, ξέρεις, το βλέπεις αυτή την ερώτηση να είναι λίγο αφελής. Δηλαδή, είναι σαν να ρωτάς, γιατί η γυναίκα με τόσο όμορφη και τέλεια φτιαγμένη όταν βγαίνουμε να πάμε σε μια δεξίωση, και είναι έτσι όπως είναι, το πρωί όταν ξυπνάμε. Λοιπόν. Δεν λέω τίποτα άλλο. Λοιπόν. Η υπεύθυνη marketing πήρε το χέρι, το θεατή χέρι-χέρι, πήγανε μαζί σε μια φωτογράφηση, έδειξε πρώτα το προϊόν. Βλέπετε την απόσταση που κρατάει από το προϊόν. Έδειξε ωστόσο ότι είναι τα ίδια ακριβώς υλικά, απλώς κάνουν μια διαδικασία. Εδώ κάνουν casting για πίκλες, για παράδειγμα. Φαντάζομαι σε πίκλα και να μην σε πάρουν τελικά. Αλλά υπάρχει φωτισμός, υπάρχει styling, υπάρχει ο σκηνοθέτης, ο φωτογράφος και υπάρχει και το Photoshop. Λοιπόν, αυτή η καμπάνια ήταν το πρότυπό μας. Ωστόσο, δεν είναι ακριβώς το ίδιο case. Γιατί σύμφωνα με το perception των McDonald's, το κόσμο για τα McDonald's, τα McDonald's είναι junk food. Δεν πάει πιο κάτω. Δηλαδή, ό,τι για να πει για τα McDonald's θα είναι καλό. Ο κόσμος έχει την αίσθηση, δεν ξέρω, δεν παίρνω θέση για το προϊόν, εμένα μου αρέσει τα McDonald's. Αλλά ο κόσμος πιστεύει ότι είναι junk food. Σε εμάς δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Το να βγούμε απολογητικά και να εξηγήσουμε το αυτονόητο δεν έχει νόημα. Γι' αυτό λοιπόν το πρώτο πράγμα το οποίο κάναμε, δεν ξέρω αν την έχετε την ταινία, αν την έχετε δει, σας λυπάμαι, θα την ξαναδείτε. Το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να... Βάλουμε αυτό. Λοιπόν... Τι κάναμε με αυτό το βίντεο, δείχνουμε όλες τις φήμες. Τις απορρίπτουμε, λέμε τα στοιχεία που θέλουμε να πούμε και πολύ χιούμορ για να τα δει ο κόσμος, γιατί ουσιαστικά τον εκπαιδεύει στον κόσμο. Αχ, ωραία ήταν το βίντεο, ωραία ήταν που τον δεν μίλαγα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και παρόλα αυτά κρατάμε τη συζήτηση σε μια κομική βάση. Γιατί δεν θέλουμε να ανεβάσουμε. Δεν θέλουμε να ανεβάσουμε το επίπεδο της συζήτησης. Θέλουμε να το κρατήσουμε σε χιουμοριστικό επίπεδο, γιατί μιλάμε με παραμύθια, γιατί είχαμε να κάνουμε με ένα παραμύθι. Λοιπόν. Αν εξαιρέσουμε δηλαδή τη φήμη αυτή που έλεγε, που δεν είναι φήμη, ότι για κάποιους πονάει το στομάχι, αν πονάει το στομάχι, δεν μπορώ να σου πω τίποτα. Πονάει το στομάχι σου, είναι ένα πρακτικό γεγονός. Αλλά όλες οι άλλες ήταν εξωπραγματικές. Παράλληλα λοιπόν, βγάλαμε το παιχνίδι αυτό, που ήταν με την τεχνική των annotations, απαντούσε σε ερωτήσεις απλές και σκότωνε ή έσωζε και ουράκια. Την ίδια στιγμή, είχαμε φτιάξει ένα πάρα πολύ ωραίο site που κατέβαινε και έβλεπε όλη την πληροφορία και έπαιζε και εκεί ένα παιχνίδι. Στο Twitter είχαμε το σκιουράκι να απαντάει και να κάνει σχόλια για οτιδήποτε γράφει ο κόσμος, είτε από τα hashtags τα οποία είχαμε δώσει, είτε βλέποντας ποιος έχει γράψει κάτι για φραπέ και νεσκαφέ κτλ. Και ασφαλώς απαντούσαμε επίσημα στα σχόλια των αναγνωστών του κοινού μας στο Facebook. Θέλετε να δούμε μερικά σχόλια? Αυτές ήταν. Τα content που δίναμε και, για να δούμε, οι διαφημίσεις σας είναι πιο άθλιες και από τον καφέ σας. Εγώ δεν έχω καταλάβει ακόμα πού κολλάνε τα σκιουράκια. Αυτή ήταν μια ερώτηση που μου κάνει, δηλαδή, πραγματικά, αυτός που ποιος περνάει στον δρόμο και βλέπει αυτή τη διαφήμιση, αυτό που είναι το καθαριστικό, αυτό που είναι αυτός με τα σταμαλιά, ναι, δεν λες αυτός που κολλάει, λες τα σκιουράκια που κολλάνε, τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Το σκιουράκι καθαρίζει τζάμια και του κολλάνε έτσι. Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Του κολλάνε έτσι με στο σκιουράκι. Όντως, το τραγούδι, το πλήρες τραγούδι, γιατί είχαμε γράψει ολόκληρο τραγούδι, έλεγε τζάμια πλένω δίχως οίκα. Αλλά αυτός το έγραψε κάτι ήξερε.
Αυτοί οι διαφημίσεις μπαίνουν στις 10 χειρότερες διαφημίσεις. Ωραία καμπάνια, ειδικά στη θέση του σκύρου μπαίνει ο διαφημιστής. Και το πιο ενδιαφέρον σχόλιο από όλα. Δεν καταλαβαίνω το γεγονός που δεν σας αρέσει ένα προϊόν και παρόλα αυτά συνεχίζετε να σχολιάζετε αρνητικά. Το λογικό είναι απλώς να προσπεράσετε. Ήταν πολύ λίγο σχόλιο. Είναι σαν να βλέπετε στον δρόμο σκατά και αντί να προσπεράσετε, βάζετε το δαχτυλό σας, δοκιμάστε. Δεν αυτό το λέω γιατί είναι κάτι το οποίο συμβαίνει στο κόσμο. Έχει μια σαδομαζοχιστική σχέση με το Facebook και τα brands. Μπαίνει σε κάτι το οποίο δεν του αρέσει και γράφει αρνητικά σχόλια. Και λες, γιατί δηλητηριάζει τη ζωή σου. Άμα κάτι δεν σε αρέσει, φύγε. Κάνε μια βόλτα έξω. Βγες, έχει πολύ ωραίο καιρό. Όχι σήμερα, γενικά. Λοιπόν. Τώρα. Έχω κάποια τυχαία διαγράμματα. Η καμπάνια έγινε νούμερο ένα στο ad leaderboard του ελληνικού YouTube, δεν έχω ιδέα τι είναι. Η αρχική ταινία είχε 1.200.000 views περίπου και γενικά όλα τα βίντεο στα οποία κάναμε είχαν, όπως θα δείτε εδώ πέρα, γύρω στα 2 εκατομμύρια views και αυτά είναι ασφαλώς τα paid media, αλλά είναι και τα οργανικά. Τα οργανικά, όπως ξέρουμε όλοι, είναι αυτά που πουλάμε τον νεφρό μας για να... Μετά, το πρώτο θέμα γράψαν μια στήλη για αυτό που έγινε. Το πιο δύσκολο από όλα ήταν να βρούμε τόσο μεγάλα σκιουράκια για μεγάλο κουλούρι. Και το καλύτερο από όλα ήταν να έγραψε το κουλούρι. Yeah! χωρίς να τους πληρώσουμε, χωρίς να ήταν αυτό που λένε earn media κανονικά. Δεν τους κεράσαμε ούτε ένα καφέ. Λοιπόν, ασφαλώς ο κόσμος έγραφε παπάδες κατά τα πόσο, ωστόσο είχαμε πλέον ένα τρόπο να τους απαντάμε. Τόσο καιρό κυκλοφορούσαν αυτές οι φήμες και όλοι θεωρούσαν δεδομένο την αλήθεια και μάλιστα στέλναν ένα στον άλλο σε μυστικό. Πολλοί κόσμος, ξέρετε, έχει την τάση ότι διαβάζει το πιστεύει. Μέσα από αυτή την καμπάνια λοιπόν ήρθαμε σε διάλογο με τον κόσμο που ήταν με ανθρώπους που ήταν πεπισμένοι ότι το προϊόν μας δεν κάνει καλό και ασφαλώς η δουλειά μας δεν τελειώνει εδώ. Η επικοινωνία είναι κάτι που δεν σταματάει ποτέ. Νομίζω τουλάχιστον φτιάξαμε ένα κόντεξ μέσα στο οποίο μπορούμε να συζητήσουμε, φτιάξαμε ένα δημιουργικό το οποίο τάραξε τα νερά και τη συνέχεια θα τη δούμε όλοι στις οθόνες του υπολογιστή μας. Πριν σας αφήσω ωστόσο, έχω ένα μικρό μπόνους. Είναι ένα βίντεο το οποίο δεν το έχει δει ακόμα το κοινό. Είναι επίσημη πρεμιέρα. Είναι το making of από τα σκιουράκια. Μια καλή ευκαιρία να το περάσω από έρευνα. Όποιο αστείο δεν γελάσει, όποιο αστείο δεν γελάσει, δεν θα το βάλουμε μέσα. Θα παίξει ή να κάνω κλικ. Αγωνία. Θέλω να είσαι φυσικός. Σαν τον αφρό του φραπέ. Ναι, ακριβώς. Ωραία. Πάμε σκιούρια. Ότι ο αφρός του φραπέ είναι χημικός. Εάν κάποιος έχει βάλει 5 κουταλιές καφέ μέσα στο φραπέ, λες 5 και δείχνεις 3. Ξανά. 5 κουταλιές. Ξανά. 5 κουταλιές. Ξανά. 5 κουταλιές. Πάμε ξανά. 5 κουταλιές. Έλα, πήγα σε ένα μπαράκι με την παρέα χθες και πιάμε κάτι μπόμπες. Είχα ένα συνάδελφο ναρκαλιευτή που πέσε σε χειμερή ανάρκη. Αυτά τα σκιουράκια αφήστε τα. Είναι ηλίθια. Τι είναι, Φοβάμαι τα ύψη, φοβάμαι τα ύψη. Αυτό δεν ήταν στο συμβόλαιό μου. Άλλη μια φορά. Ναι, καφέ. Είναι μόνο καφές και νερό. Τίποτα άλλο. Τα φώτα λίγο πιο δεξιά. Πάμε. Ο Νεσκαφέ φτιάχνεται από μια συγκεκριμένη προέλευση. Μπλα μπλα. Κόκκους από συγκεκριμένη προέλευση. Της ποικιλίας ρομπούστα. Και αυτή η ποικιλία με λίγο νερό και έντονο χτύπημα κάνει αυτό. Και λέω στη γυναίκα μου στο τηλέφωνο, θα έρθω σε μισή ώρα αγάπη μου, εκτός αν σκάσει κάτι. Θέλω περισσότερο πάθος. Πάμε ξανά, πάμε ξανά. Ξανά, όχι ξανά, θέλω να αντέξω. Η πρώτη έρευνα, παγκοσμίως, όσον αφορά το φραπέ και το στομάχι, έγινε στην Ελλάδα και έδειξε πως ο καφές κάθε αυτό δεν μπορεί να σας βλάψει. Καταναλώστε λογική ποσότητα και δεν θα έχετε πρόβλημα. Ο Μάκης Γαράνης είναι ηθοποιός και συμμετείχε στην παραγωγή του διαφημιστικού. Είχαμε μαζί του μια σύντομη συζήτηση.
Μάκη, είσαι χρόνια ηθοποιός, ωστόσο δεν έχεις παίξει σε πολλές παραγωγές. Σε τι πιστεύεις ότι οφείλεται αυτό? Μπορώ να καταλάβω. Όσο ξέρω να παίξω, αρχαία τραγωδία. Τι να κάνω. Ξέρεις, είναι θέατρο. Ευτυχώς με πήρα να κάνω το σκιουράκι. Ο Νες Καφέ είναι 100% φυσικός καφές, με τη μόνη διαφορά ότι το φιλτράρισμα έχει ήδη γίνει από πριν για εμάς. Γιατί πιστεύεις διάλεξαν εσένα? Τι να σου πω, υποθέτω, επειδή είμαι όμορφος. Θέλετε να πάμε να παίξουμε τη φλούμηρα στην Εθνική Οδό? Χωρίς να θέλω να σας αγχώσω, εγώ είμαι ακόμα εδώ, εντάξει. Ρε παιδιά, εγώ τι φταίω, εγώ είμαι κάστορας. Ευχαριστώ πολύ.